Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Επειδή έχουμε ήδη τραβήξει δύο πολύ ωραία βιντεάκια, μάθημα, βασικά ήταν μάθημα. Είχαμε κάνει το λαιμό σε μπλούζα, πώς κόβουμε λαιμό. Είχαμε κάνει λαιμό και μασχάλι, το είχαμε κάνει μαζί. Στο δεύτερο μας μάθημα είχαμε κάνει το πάνω μέρος του μανικιού. Πώς κόβουμε το πάνω μέρος του μανικιού. Πολλοί από εσάς όμως μου ζητήσατε να κάνουμε και το κάτω μέρος του μανικιού. Δηλαδή πώς μετράμε τον καρπό, τον μπράτσο μας, δηλαδή όλες οι αυξήσεις που πρέπει να μπουν εδώ μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που είχαμε κάνει το άλλο μας μάθημα. Είπα λοιπόν να συνεχίσουμε, να το κάνουμε τριλογία δηλαδή, να τελειώσουμε όλη την μπλούζα, γιατί η υπόλοιπη μπλούζα είναι ίσια. Η δυσκολία της μπλούζας είναι από εδώ και πάνω. Εμείς λοιπόν τώρα θα ολοκληρώσουμε με το σημερινό μάθημα από εδώ και πάνω όλη την μπλούζα μας. Θα συνεχίσουμε δηλαδή από το προηγούμενο μάθημα βασικά, που ήταν αυτό. Δηλαδή πώς κάνουμε το κόψιμο του μανικιού. Έτσι. Να το κόψιμο του μανικιού. Λοιπόν, σήμερα θα ξεκινήσουμε λοιπόν από κάτω προς τα επάνω. Δηλαδή πώς ξεκινάμε από κάτω και φτάνουμε μέχρι εκεί που το έχουμε ήδη φτιάξει το μανίκι μας. Έτσι βέβαια εσείς θα το ξεκινήσετε από κάτω προς τα πάνω και θα το ολοκληρώσετε κανονικά, έτσι. Εγώ απλώς τώρα, επειδή μου το ζητήσατε, θα σας κάνω και τις αυξήσεις στο κάτω μέρος. Τι θα κάνουμε πρώτα απ' όλα? Πρώτα απ' όλα θα πάρουμε τη μεζούρα μας. Να βάλουμε και τα χαρτιά στη θέση του. Λοιπόν, και θα μετρήσουμε. Θα βάλουμε εδώ, ακριβώς εκεί που είναι το κόκαλο. Θα το περάσουμε στον αγκώνα μας, προσεκτικά, εκεί. Θα διπλώσουμε λίγο το χεράκι μας και θα το πάμε μέχρι τον καρπό. Δηλαδή, εγώ βλέπω ότι είναι γύρω στα 61 εκατοστά το δικό μου. Το βλέπετε, εκεί είναι. 61 εκατοστά. Οπότε, τι έχουμε εδώ τώρα? Όλο το μανίκι μας είναι 61 εκατοστά. Πάμε να το δούμε. 61 εκατοστά είναι όλο το μανίκι μας. Έτσι. Είπαμε όμως στο προηγούμενο μάθημα ότι αυτό το κομμάτι που πλέκουμε, το πάνω που έχουμε ήδη πλέξει, αυτό δηλαδή, αυτό εδώ, πρέπει να μας βγαίνει 17 πάντα. Περίπου εκεί δηλαδή, στα 17 εκατοστά. Άρα από τα 61 αφαιρούμε τα 17 για να βρούμε το κάτω μέρος, έτσι. Λοιπόν, 7 από 11, 4, 2, 44 εκατοστά είναι λοιπόν το κάτω μέρος του μανικιού μας. Για να βγει σύνολο 61 μαζί με τα 17 τα πάνω, έτσι. Λοιπόν, άρα το κάτω, αυτό, είναι 44 εκατοστά. Μαζί με το λάστιχο. Πιο κάτω, να πάει μαζί με το λάστιχο, εκεί. Λοιπόν, αφού λοιπόν βρήκαμε πόσους πόντους, πόσα εκατοστά στη μεζούρα θα φτιάξουμε το κομμάτι το κάτω, για να αρχίσουμε μετά να κάνουμε την καβαδούρα την πάνω, το κάτω μας κομμάτι λοιπόν πρέπει να είναι 44 εκατοστά. Τι κάνουμε τώρα? Θέλουμε να δούμε πόσους πόντους θα βάλουμε στο λάστιχο, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Επειδή ήδη το πουλόβερ μας το έχουμε φτιαγμένο, εδώ στο κάτω μέρος θα έχουμε κάνει ήδη και το λαστιχάκι μας, έτσι. Επειδή όμως εμείς τώρα εδώ το υπόλοιπο πουλόβερ δεν το έχουμε όμως εδώ λάστιχο. Τι κάνουμε? Για να το βρούμε, βάζουμε μέσα το χεράκι μας και μετράμε το λαστιχάκι. Βέβαια έχω και ένα κάρο εδώ χαϊμαλιά. Λοιπόν, μετράμε το λαστιχάκι πόσο το θέλουμε για να είναι στο χεράκι μας χαλαρό, να μπαίνει και να βγαίνει. Λοιπόν, εμείς το θέλουμε εκεί. Μετράμε λοιπόν τώρα τους πόντους. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, έτσι. Λοιπόν, 24 πόντους. 24 λοιπόν θηλιές. Θέλουμε λοιπόν από τους 24 να φτάσουμε στους 52 που έχουμε βρει στο προηγούμενό μας μάθημα ότι πρέπει να είναι εδώ πάνω. Εδώ πάνω λοιπόν έχουμε βρει με βάση τα μαθηματικά που σας έκανα την προηγούμενη φορά ότι εδώ πάνω πρέπει να έχουμε 52 θηλιές. Άρα από τις 24 θηλιές πρέπει να φτάσουμε στις 52 θηλιές. Έτσι. Λοιπόν, άρα πόσες θηλιές μας μένουνε? Ένα λεπτό. Να δούμε πόσους θα προσθέσουμε, έτσι. 4 από 12, 8, 1 και 1, 2, από 5, 1, 2 και 3, τέλος πάντων 28, έτσι.
Λοιπόν, άρα θέλουμε να προσθέσουμε 28 σειρές, 28 πόντους σύνολο. Από κάτω από το λάστιχο μέχρι επάνω. Άρα, εδώ πρέπει να προσθέσουμε 14 και εδώ πρέπει να προσθέσουμε 14. Έτσι. Ωραία. Και πάμε να δούμε τώρα λοιπόν πώς θα μοιράσουμε 14 αυξήσεις από εδώ και 14 αυξήσεις από εκεί. Πώς θα τις μοιράσουμε. Να συμφωνήσουμε κάτι. Όταν κοιτάμε το χέρι μας, εμείς θέλουμε να το κάνουμε από εδώ, δηλαδή στην ουσία, μέχρι εδώ που ξεκινάμε να κάνουμε το πάνω μέρος. Από εδώ μέχρι εδώ θέλουμε δηλαδή. Έτσι, από εδώ μέχρι εδώ. Από εδώ όμως μέχρι εδώ το χέρι μας είναι λίγο πιο φαρδί από τον καρπό μας. Μέχρι εδώ. Από εδώ και πάνω όμως, επειδή υπάρχει το μπρατσάκι, θέλουμε περισσότερους πόντους σε αυτό το σημείο. Εδώ κάτω δεν θέλουμε τόσους πόντους, έτσι, γιατί είναι πιο λεπτό το χέρι μας. Από εδώ και πάνω θέλουμε περισσότερους πόντους, εντάξει. Άρα τι κάνουμε, μοιράζουμε. Πάμε κάτω πάλι να δούμε. Μοιράζουμε το μανίκι μας στα 2. Λοιπόν, εδώ είναι 44 πόντι. 44 εκατοστά το μανίκι μας από το χώρισμα, το πάνω και κάτω. Δηλαδή από τη μανσέτα μέχρι εκεί που θα αρχίσουμε να κόβουμε αυτό. Είναι 44 εκατοστά. Άρα εδώ είναι 22 εκατοστά αυτό το κομμάτι. Και 22 εκατοστά είναι αυτό το κομμάτι. Εντάξει, το καταλάβαμε. Ωραία. Θα χωρίσουμε λοιπόν τώρα, επειδή εμείς θέλουμε να βάλουμε 28 πόντους, δηλαδή 14 και 14, στο πρώτο μας κομμάτι θα βάλουμε το 1 τρίτο των πόντων και τα 2 τρίτα θα τα βάλουμε από εδώ και πάνω που είναι το παχύ κομμάτι. Θα δούμε λοιπόν αν κάνουμε τη διαίρεση, δηλαδή 28 πόντους που έχουμε σύνολο, 28 πόντους, δια 3. Μας βγαίνει, να το, 9 και κάτι. Γιατί 3, 9, 27, εμείς θέλουμε 28. Άρα το 1 τρίτο δεν είναι 9,3 φυσικά, θα το βάλουμε 9,3, θα το βάλουμε 10. Δεν γίνεται, γιατί θα είναι μονόπαντο το μανίκι μας. Λοιπόν, 10 πόντους λοιπόν πρέπει να προσθέσουμε στο κάτω κομμάτι. Έτσι. Άρα, 5 αυξήσεις από αυτή την πλευρά και 5 αυξήσεις από αυτή την πλευρά. Αφού λοιπόν αφαιρέσαμε τους 10 πόντους, τι μας μένουνε? 18 πόντοι. Έτσι. Άρα, 9 πόντους βάζουμε εδώ και 9 πόντους βάζουμε εδώ, σε αυτό το κομμάτι μας. Εντάξει. Αυτά είναι τα βασικά μας δηλαδή. Πρέπει να προσθέσουμε 5 πόντους εδώ και 9 πόντους σε αυτό το κομμάτι. Τώρα, το πιο σωστό ποιο είναι? Θα ξεκινήσουμε εμείς το μανίκι, αυτό το κομμάτι περιέχει και τη μανσέτα μας. Είναι μέχρι κάτω. Λοιπόν, ξεκινάμε το μανίκι με 24 στυλιές. Και τι κάνουμε, παιδιά? Το καλύτερο πράγμα που έχετε να κάνετε. Θα δείτε πού είναι τα 22 εκατοστά στη μεζούρα σας, εκεί. Θα την κολλήσετε κάτω. Θα αρχίσετε να πλέκετε το κάτω μέρος του μανικιού. Το κάτω μέρος. Θα κάνετε τη μανσέτα σας κανονικά και θα αρχίσετε μετά να δημιουργείτε το κάτω μέρος του μανικιού. Θα αρχίσετε λοιπόν να βάζετε μετά τη δεύτερη σειρά μία αύξηση δεξιά και μία αύξηση αριστερά. Θα προχωράτε λίγο, θα βλέπετε μία αύξηση δεξιά, μία αύξηση αριστερά, ώστε μέχρι να φτάσετε, θα την κολλήσετε τη μεζούρα σας, τα 22 εκατοστά να έχετε βάλει τις 5 αυξήσεις. Αυτό είναι το πιο σωστό. Δηλαδή μπορεί να είναι ανά 2 σειρές, μπορεί να είναι ανά 3 σειρές. Θα πρέπει μέχρι τα 22 εκατοστά να έχετε βάλει 5 αυξήσεις από τη μια μεριά του μανικιού και 5 αυξήσεις από την άλλη. Μόλις τελειώσετε το κάτω μέρος, θα βάλετε πάλι τη μεζουρίτσα σας κολλημένη όπως θα την έχετε και από αυτό το σημείο πάλι μέχρι εδώ, αυτό δηλαδή το κομμάτι μας, αυτό, θα πρέπει να βάλετε 9 αυξήσεις από εδώ μέχρι εδώ. Δηλαδή, προχωράτε, βάζετε αύξηση, προχωράτε λίγο ακόμα, βλέπετε ότι πλησιάζετε, βάζετε άλλη μία, άλλη μία, άλλη μία, άλλη μία, μέχρι να φτάσετε στα 22 εκατοστά. Θα δείτε τότε ότι θα έχετε στη βελόνα σας 52 θηλιές. Έτσι λοιπόν γίνεται το μανίκι, το κάτω μέρος του μανικιού. Να ανακεφαλαιώσουμε. Λοιπόν, μετρήσαμε το χέρι μας στο λάστιχο και είδαμε, εδώ, βάλαμε το χεράκι μας μέσα και είδαμε ότι θέλουμε 24 στυλιές κάτω.
Επάνω λοιπόν στο προηγούμενο μάθημα είχαμε πει ότι όταν ξεκινάμε να κόβουμε το πάνω μέρος πρέπει να βάλουμε 52 θηλιές. Θα πρέπει να παρακολουθήσετε και το προηγούμενο μάθημα, έτσι. Λοιπόν, αφού λοιπόν θέλουμε 52 θηλιές, μετρήσαμε καταρχάς το μάκρος του μανικιού μας και το βρήκαμε ότι ήταν σύνολο 61 εκατοστά από το κόκαλο του ώμου μέχρι κάτω στον καρπό μας. Επειδή όμως το πάνω μέρος του μανικιού ήταν 17, πρέπει να είναι 17 εκατοστά, αυτό που είχαμε φτιάξει στο προηγούμενο μάθημα, μας περισσεύουν 44 εκατοστά για το κάτω μέρος, έτσι. Είπαμε ότι είχαμε 24 θηλιές πρέπει να βάλουμε κάτω και πάνω πρέπει να έχουμε 52. Άρα πόσες αυξήσεις πρέπει να κάνουμε? Αφαιρούμε από το 52 το 24 και βλέπουμε ότι πρέπει να βάλουμε άλλους 28 πόντους. Αυτούς τους 28 πόντους όμως, επειδή το χεράκι μας εδώ είναι πιο αδύνατο και πάνω είναι πιο παχύ, εδώ στο μπρατσάκι μας, που συνήθως έχουμε μπρατσάκι, μοιράζουμε το 28 στα 3, ώστε το 1 τρίτο να το βάλουμε κάτω, στο μισό μας μανίκι, στο μισό, και τις υπόλοιπες αυξήσεις στο άλλο μας μισό μανίκι. Δηλαδή θα το κάνουμε σε 2 κομμάτια το μανίκι μας. Το κάτω μέρος που είναι πιο λίγες οι αυξήσεις και το πάνω μέρος που είναι πιο πολλές οι αυξήσεις. Εντάξει. Λοιπόν, στο κάτω μέρος, αφού μας βγαίνει 9,3 μας βγήκε, εδώ, ότι είναι το 1 τρίτο, εμείς δεν θα βάλουμε 9,3, δεν θα βάλουμε 9, γιατί θα είναι μονόπαντο. Θα βάλουμε 5 από τη μία, 4 από την άλλη, δεν γίνεται. Οπότε το κάναμε 10 το κάτω μέρος. Δηλαδή, από εδώ μέχρι εδώ πρέπει να βάλουμε 5 αυξήσεις από εδώ και 5 αυξήσεις από εκεί, ώστε να φτάσουμε στους 22 πόντους. Μετά τους 22 πόντους πρέπει να πλέξουμε εμείς άλλους 22. Εδώ όμως, επειδή είναι το παχύ μας μέρος, μένει να προσθέσουμε 9 από εδώ και 9 από εκεί. Οπότε, βάζοντας τη μεζουρίτσα μας κάτω και κολλώντας τη, αυτό είναι το πιο σωστό, για να βγει ένα τέλειο μανίκι. Από εδώ μέχρι εδώ, δηλαδή αυτό το κομματάκι είναι το κάτω μέρος και άλλο τόσο είναι το πάνω μέρος. Έτσι, λοιπόν, από εδώ μέχρι εδώ λοιπόν φροντίζουμε πλέκοντας το λάστιχο, γιατί μαζί με το λάστιχο είναι 22 εκατοστά το κάτω μέρος, πέστε ότι πλέκουμε τόσο λαστιχάκι. Από εδώ λοιπόν μέχρι τους 22, που έχει τελειώσει το λαστιχάκι μας, από εδώ μέχρι τους 22 πρέπει να βάλουμε 5 πόντους από εδώ και 5 πόντους από εκεί. Μοιρασμένους περίπου στις ίδιες σειρές. Δεν μας πειράζει ακριβώς, δηλαδή μπορεί να πλέκουμε 2 και να βάζουμε μετά την αύξηση. 2 φορές πηγενέλη και μετά την αύξηση, μέχρι να φτάσουμε εδώ. Όταν λοιπόν φτάσουμε στη μέση του μανικιού μας, μετά ξεκινάμε το δεύτερο μέρος, το οποίο είναι και με τους περισσότερους πόντους, γιατί είπαμε είναι το μπράτσο μας. Εκεί λοιπόν πάλι ξεκινάμε από το 22 και φτάνουμε μέχρι εδώ, που θα αρχίσουμε πλέον να κόβουμε την καβαδούρα μας, έτσι. Εκεί λοιπόν πρέπει να μοιράσουμε 9 από εδώ και 9 από εκεί. Στο πάνω μέρος λοιπόν πιθανότατα να χρειάζεται κάθε δεύτερη σειρά να προσθέτουμε, ώστε οι πόντοι μας να μοιραστούν από εδώ και από εκεί. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι οι πιο πολλοί πόντοι να υπάρχουν στο πάνω σημείο. Μέχρι να φτάσουμε εδώ, όπου μετά θα πάμε στο προηγούμενο μας μάθημα και θα αρχίσουμε να κόβουμε αυτό. Θα έχουμε ήδη τις 52 μας θηλιές έτοιμες και θα αρχίσουμε να κόβουμε το πάνω μέρος όπως έχουμε κάνει στο προηγούμενό μας μάθημα. Οπότε, με αυτό το μάθημα λοιπόν ολοκληρώνουμε όλο μας το μανίκι. Έτσι, το έχουμε ολοκληρώσει. Δηλαδή, μάλιστα έχουμε ολοκληρώσει όλο το πάνω μέρος ενός πουλόβερ. Κάναμε λαιμόκοψη, κάναμε μασχάλι, κάναμε το κάτω μέρος του μανικιού σήμερα και κάναμε και το πάνω μέρος του μανικιού στο προηγούμενό μας μάθημα. Οπότε, στην ουσία, εάν συνδέσουμε αυτά τα 3 μαθήματα, έχουμε τελειώσει το πάνω μέρος ενός πουλόβερ. Και το πουλόβερ θα βγει σωστό, γιατί είναι πλέον, μπορεί να σας ζόρισα λίγο, αλλά σε όλα τα πράγματα μπαίνουν μέσα και μαθηματικές πράξεις. Δεν γίνεται να το πάμε εμπειρικά. Αν το κάνουμε εμπειρικά, όχι πως δεν θα μας βγει. Μπορεί να μας βγει. Θα μας βγει όμως την τύχη. Και μπορεί στο επόμενο πουλόβερ που θα κάνουμε να μην μας βγει η τύχη και να μην γίνει σωστό. Πιστεύω λοιπόν ότι αξίζει τον κόπο. Είναι απλά, δηλαδή είναι απλούστατα μαθηματικά. Δεν είναι προσθέσεις, αφαιρέσεις και μια διαίρεση στο κομπιούτερ. Δεν είναι κάτι. Μην τρομάξετε, μην φοβηθείτε και κάντε κάτι όταν το κάνετε, να το κάνουμε σωστό. Έτσι. Ήθελα πάρα πολύ να κάτσετε να μελετήσετε αυτά τα 3 μαθήματα. Θα σας είναι πάρα πολύ χρήσιμα σε οτιδήποτε φτιάξετε.
Έτσι, ακόμη και καζάκα να θέλετε να φτιάξετε και να σκάψετε τον ώμο, θα χρειαστείτε το πρώτο μάθημα. Να ξέρετε πώς θα σκάψετε τον ώμο. Είπαμε πώς πιάνουμε το λάστιχο στο πρώτο μας μάθημα. Λοιπόν, το λάστιχο στο μανίκι πιάνετε ακριβώς όπως πιάνετε και το λάστιχο εδώ, με τα β και τα λάμδα που πάμε. Λοιπόν, αυτά χρειάζονται. Είναι εργαλεία τα οποία θα πρέπει να τα έχετε. Λοιπόν, καθίστε, μελετήστε τα βιντεάκια. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί και να ήμουν χρήσιμη σε αυτά. Γράψτε μου σχόλια από κάτω. Εγώ είμαι ανοιχτή, μπορείτε να μου γράψετε σχόλια, θα απαντήσω, δεν υπάρχει πρόβλημα, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας μάθημα, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά, να προσέχετε τον εαυτό σας. Φιλάκια.